Σίγουρα μπορείς να κατεβάσεις την μπάλα. Στο είπα ότι μπορώ. Εγώ φταίω. Αν δεν είχα πετάξει την μπάλα τόσο ψηλά... Όχι, εγώ δεν υπολόγισα καλά την απόσταση από το άλλο κλαδί. Εγώ νομίζω ότι δεν φταίει κανένας από τους δυο σας. Ο μόνος που ευθύνεται είναι η δύναμη της βαρύτητας. Τι είναι η δύναμη της βαρύτητας? Βαρύτητα ονομάζεται η ιδιότητα των υλικών σωμάτων να έλκουν άλλα υλικά σώματα. Τα πάντα στο σύμπαν έχουν βαρύτητα και έλκουν άλλα σώματα. Η μπάλα, το φεγγάρι, η γη, ο ήλιος, τα πάντα έχουν βαρύτητα. Ακόμα κι εμείς. Και βέβαια, όπως σας είπα, όλα τα υλικά σώματα δημιουργούν βαρυτικό πεδίο. Δηλαδή, έλκουμε και εμείς τη γη. Ακριβώς. Απλώς επειδή η γη είναι πολύ μεγαλύτερη από εσάς, δεν μπορείτε να καταλάβετε ότι ασκείται κάποια επίδραση πάνω της. Δηλαδή η βαρύτητα έχει σχέση με το πόσο μεγάλος είναι ή δεν είναι κάποιος? Για την ακρίβεια με τη μάζα του, αλλά όχι μόνο. Το 1687, ο σπουδαίος Βρετανός επιστήμονας Σερ Άιζακ Νιούτον διατύπωσε τη θεωρία του για τη βαρύτητα. Ο Ισαάκ Νιούτον, παρατηρώντας την πτώση ενός μήλου, κατέληξε στη διατύπωση του νόμου της βαρύτητας, η οποία εξαρτάται από δύο πράγματα: τη μάζα και την απόσταση. Η αλήθεια είναι ότι ο νόμος του Νεύτωνα εξηγεί πολύ καλά τον κόσμο γύρω μας, αλλά δεν τα καταφέρνει το ίδιο καλά για αντικείμενα με πολύ μεγάλη μάζα και πολύ μακρινά, όπως οι γαλαξίες. Γι' αυτό, πολλά χρόνια αργότερα, το 1916, ο Άλμπερτ Αϊνστάιν, βασισμένος στις ιδέες του Νεύτωνα, αλλά και στα νέα επιστημονικά δεδομένα, παρουσίασε τη γενική θεωρία της σχετικότητας, η οποία είναι μια γενική περιγραφή του πώς δράει η βαρύτητα στο σύμπαν. Σύμφωνα με τον Αϊνστάιν, τα αντικείμενα κάμπτουν πραγματικά το χώρο και το χρόνο ανάλογα με τη μάζα τους. Κάμπτουν το χώρο και το χρόνο? Για να σας το εξηγήσω, θα χρειαστούμε ένα τραμπολίνο, μία μπάλα του bowling και μία μπίλια. Εάν στην επιφάνεια του τραμπολίνου ρίξουμε μία μπάλα του bowling, τι θα γίνει? Θα αναπηδήσει μερικές φορές και μετά θα σταματήσει. Και η επιφάνεια του τραμπολίνου θα βυθιστεί λίγο. Πολύ σωστά. Αν ρίξουμε τώρα στο τραμπολίνο την μπίλια, τι θα γίνει? Η μπίλια κόλλησε πάνω στην μπάλα του bowling. Είναι σαν να τραβάει η μπάλα του bowling την μπίλια. Ενώ στην πραγματικότητα απλώς έχει δημιουργήσει ένα βαθούλωμα στην επιφάνεια. Σκεφτείτε αν εμείς βρισκόμασταν πάνω στην μπίλια και δεν μπορούσαμε να αντιληφθούμε ότι η επιφάνεια του τραμπολίνου έχει καμφθεί. Θα νομίζαμε ότι μας τραβάει η μπάλα του bowling. Πολύ cool! Είναι, δεν είναι? Το θέμα πάντως είναι πως η βαρύτητα είναι μια από τις σημαντικότερες δυνάμεις στο σύμπαν. Η δύναμη της βαρύτητας κρατάει το φεγγάρι σε τροχιά γύρω από τη γη. Και τη γη σε τροχιά γύρω από τον ήλιο. Η βαρύτητα συγκρατεί ακόμα και τους πλανήτες και τα αστέρια από το να διαλυθούν. Εγώ νομίζω ότι κάνει και κάτι ακόμα. Αν δεν υπήρχε βαρύτητα, δεν θα είχαμε πλανήτη να στεκόμαστε πάνω του. Σωστά? Σωστά.